Παιδιά, δεν κρίνω, αλλά πού είναι η χριστουγεννιάτικη χαρά? Πας στη δουλειά. Δεν έχει καθόλου χώρο. Πήραμε πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς πήραμε αυτά εδώ πέρα για τα βαφτιστήρια μας. Διακοσμητικά και πιατέλες για κεράσματα. Και αυτά για μια συνταγή που έχω στο μυαλό μου. Πετσετούλα χριστουγεννιάτικη που τώρα νομίζω ότι έχω μια τέτοια από πέρσι. Και το addition του Mr. P. Πήρα και αυτόν Άγιο Βασίλη και θέλω να τον βάλω στην κουζίνα. Merry Christmas! Καθώς φεύγαμε πετάχτηκα και σε ένα άλλο μαγαζί και πήρα αυτές εδώ πέρα τις πετσέτες. Είναι set 3 μαζί. Και αυτό εδώ πέρα το ρολό σιλικόνης που είναι για να ανοίγει ζύμη. Τώρα με τις γιορτές θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό. Αυτά τα πορτοκάλια είναι κομμένα από τον κήπο της γιαγιάς μου.
Κανονικά έπρεπε να βάλω μισό κουταλάκι του γλυκού τριμμένο γαρίφαλο, αλλά φαίνεται ότι αυτό ήταν λιγότερο. Αυτή η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη, αλλά το δύσκολο κομμάτι με εκείνη είναι ότι δεν πρέπει να το ανακατέψουμε πάρα πολύ το μείγμα, γιατί μετά τα μελομακάρονα θα βγάλουν το λάδι τους. Έκανα ένα τεράστιο λάθος και δεν ξέρω αν η συνταγή μπορεί να σωθεί τώρα. Δεν έβαλε το χυμό πορτοκάλι. Φαίνεται μια χαρά, οπότε θα συνεχίσω. Έχω βρει ότι είναι πολύ πιο εύκολο να τα ζυγίζεις πρώτα και μετά να τα πλάθεις. Εμένα μου αρέσει πολύ όταν τα μελομακάρονα είναι μπουκίτσες και είναι μικρούλια. Οπότε 25 με 30 γραμμάρια είναι μια χαρά. Έχω αγχωθεί λιγάκι για το πώς θα βγούνε, αλλά ελπίζω στη μαγεία των Χριστουγέννων. Έτοιμο το πρώτο ταψί με μελομακάρονα για φέτος. Θα βάλω τώρα να ψηθούν για 20 με 25 λεπτά στους 190 βαθμούς στον αέρα και μόλις είναι έτοιμα θα τα βοτήξω λιγάκι στο σιρόπι. Έφτιαξα ένα δεύτερο ταψάκι και μου μένουν και αυτά εδώ πέρα τα μελομακάρονα που θα τα βάλω σε ένα ακόμα ταψί. Ταραν! Έτοιμα τα μελομακάρονα για φέτος. Το σχήμα τους δεν μου αρέσει τόσο πολύ γιατί είναι πολύ ακανόνιστο. Αλλά απ' την άλλη φαίνεται πόσο σπιτικά είναι. Κανονικά τα μελομακάρονα είναι λίγο πιο έτσι μακρουλά και λίγο πιο παχιά, αλλά εμένα μου βγήκανε σαν μπισκότα. Οπτικά δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά είναι πολύ νόστιμα γευστικά. Έσου να γελάξω ένα καλό. Είναι λίγο πιο χοντρό. Εσύ? Πεντανόστιμο. Είναι πολύ νόστιμα, απλά είναι λίγο άσχημα. Έχουν πιο ωραίο εσωτερικό κόσμο. Είναι μελομακάρονα, ρε φίλε, με μέλι. Όχι σαν αυτά το εμπορίο που είναι με σιρόπι. Φοβερό. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές. Πεντανόστιμο. Τέλειο. Θα μπορούσε λίγο το σήμερα διαφορετικό, αλλά είναι πεντανόστιμο. Ας επικεντρωθούμε στα θετικά στοιχεία της ημέρας. Τέλειο. Ευχαριστώ. Αυτό νομίζω είναι το πιο ωραίο σχήμα.
Ό,τι πιστεύει. Είναι έτοιμη και η τελευταία παρτίδα. Και για την κολοκύθα θα πήρα αυτή που είναι ήδη μαγειρεμένη στον ατμό. Θα βάλω και λίγο αλατάκι τώρα στα λαχανικά για να το βοηθήσουν να βγάλουν την υγρασία τους. Θα αφήσω τώρα τη σούπα να βράσει μέχρι να δω ότι τα λαχανικά έχουν μαλακώσει για να μπορώ να τη χτυπήσω με το μπίμερ. Θα τσιγαρίσω και αυτά τα 4 μανιταράκια για να τα βάλω μετά από πάνω σαν διακόσμηση. Άφησα τη σουπίτσα να κρυώσει 5 λεπτάκια και τώρα θα την μπλεντάρω με τον μπίμερ. Στο κεφάλι. Θα αφήσω τώρα τη σούπα να βράσει για περίπου 5 με 7 λεπτάκια και μετά είναι έτοιμη. Η κρέμα καρύδας κάνει την υφή να φαίνεται πιο βελούδινη και δίνει στην σούπα ένα σώμα. Επίσης έφτιαξα και αυτά τα κρουτόν με χθεσινό ψωμί, τα έκοψα κυβάκια, έβαλα αλάτι, σκόνη σκόρδο και λάδι και τα έψα στον αέρα μέχρι να γίνουν τραγανά. Επίσης βρήκα και αυτό εδώ πέρα που είχα πάρει στο ψυγείο. Είναι τυριά για να τα λιώσεις και να βουτάς ψωμάκι. Πιστεύω θα ταιριάζει πάρα πολύ με τη σούπα. Το βάλω τώρα στο φούρνο μικροκυμάτων για 5 λεπτά, αλλά κάθε λίγη ώρα θα τον ανακατεύω ώστε να λιώσει ομοιόμορφα το τυρί. Μυρίζει τέλεια, καρύδα μυρίζει. Πεντανόστιμη. Ευχαριστώ πολύ. Wow. Wow. Τέλεια. Τώρα με το κρύο. Ναι, τις ολίβες μας. Μυρίζει τρελά.
κάτσε ροκφόρ. Δεν ξέρω πού το έχουμε πάρει. Θα δοκιμάσω. Είναι περίεργο, είναι σαν σάλα παπουτσιού. Το στην Παναγία. Και φαινόταν τόσο πολλά υποσχόμενο. Ναι, αλλά δεν είναι καθόλου. Καθόλου. Μήπως ξέρει να μας πει ο κόσμος γιατί είναι τόσο άσχημο. Ξεχάσαμε το παιδί. Σου ζεσταίνει την ψυχή. Πήρα αυτή τη ρόδα με την κυματιστή λεπτομέρεια για τις δίπλες και πήρα και αυτό εδώ πέρα που είναι για τη ζύμη. Ξέχασα να βγάλω το βούτυρο από το ψυγείο, οπότε θα το ζεστάνω λιγάκι στο φούρνο μικροκυμάτων. Θα βάλω και περίπου 100 γραμμάρια αμύγδαλα να καμπουρτιστούν στο φούρνο. Το βούτυρο θέλει πάρα πολύ καλό χτύπημα τώρα στην αρχή, γιατί θέλουμε να φρατέψει και να σπρίσει. Τα αμύγδαλα είναι έτοιμα. Νομίζω και τον άσο μου σταμάτησε να κόβει ξύλα τώρα, οπότε δεν θα σε τρελάνω. Θα συνεχίσουμε τη συνταγή. Ίσως δεν βάλω αυτό το υπόλοιπο αλεύρι, γιατί μου φαίνεται ότι η ζύμη είναι έτοιμη. Αυτή η ζύμη είναι σαν πλαστελίνη. Είναι πάρα πολύ μαλακή. Αυτό είναι το μόνο αντικολλητικό χάρτη που μου έχει μείνει. Οι κουραμπιέδες θέλουμε να είναι λιγάκι πιο flat η επιφάνειά τους, γιατί θα βάλουμε άχνη ζάχαρη και θέλουμε να την κρατήσει.
Μέχρι να γίνει και η δεύτερη δόση με κουραμπιέδες, θα ξεκινήσω να φτιάχνω το ζυμαράκι για τις δίπλες. Θέλει και μισή ώρα ξεκούραση, οπότε εντάξει. Πολλές συνταγές λένε να βάλεις 20 γραμμάρια ούζο. Βέβαια δεν θυμάμαι ποτέ η γιαγιά μου να έβαζε κάτι τέτοιο, αλλά θα το δοκιμάσω. Θέλω σύνολο 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλλά τώρα έβαλα τα 400 και θα προσθέσω τα 200 και σιγά σιγά. Θα χωρίσω σε μπαλίτσες που θα είναι 160 γραμμάρια περίπου κάθε μπαλίτσα. Έχω 5 μπαλίτσες που είναι 160 γραμμάρια και μία που είναι 125. Θα αφήσω τώρα τα ζυμαράκια να ξεκουραστούν για περίπου μισή ώρα. Να πάρω μία. Ναι. Θέλει μέλι και καρύδι. Είναι πολύ κράντσι. Τέλεια, πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Άλλη μία για τον δρόμο. Οι δίπλες είναι έτοιμες. Από πάνω μπαίνει μέλι, καρύδι και άμα θες την κανέλα, αλλά το βάζεις πριν τις δώσεις. Θα βάλω όμως ένα πιατάκι για να δούμε πώς είναι. Η ώρα είναι 4 παρά 20 και ακόμα δεν έχουμε φάει μεσημεριανό. Η μαμά του Mr. P πάλι καλά έχει κάνει φακές, αλλά θα φάω πρώτα γλυκό. Είναι πάρα πολύ νόστιμες δίπλες και δεν σε λιγώνουν.
εκεί πέρα? Κάτι χρούφρου τέρμα. Αλήθεια λες? Έξω. Yes, έξω. Έξω. Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Μίλησα χθες με τη μαμά μου και τη ρώτησα πώς κάνουν με τη γιαγιά μου τις δίπλες και μου είπε ότι βάζουν μέλι και το ζεσταίνουν και μετά τις περνάνε γύρω-γύρω. Αλλά αυτό το κάνεις πριν τις δώσεις σε κάποιον. Δηλαδή, αν περιμένουμε να τις φάμε μέχρι τα Χριστούγεννα τις δίπλες, θα το κάνω αυτό 2-3 μέρες πριν. Απλά επειδή έχω τώρα να δώσω κάποιες δίπλες στις γιαγιάδες μου, θα μελώσω μερικές. Ρώτησα τη μαμά μου αν βάζει λίγο νερό ή κάτι για να το αραιώσει το μέλι, αλλά μου λέει ότι απλά το ζεσταίνει σκέτο. Το μέλι έχει γίνει αρκετά ρευστό, οπότε νομίζω ότι είναι έτοιμο. Επίσης, όλο το σπίτι μυρίζει τέλεια με τις δίπλες. Μυρίζει γλυκιά τηγανιτή ζύμη. Μ' αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως φαίνεται. Ωραία, είναι έτσι. Ναι, τέλεια, φοβερά. Από τα 3 γλυκά ποιος αρέσει πιο πολύ? Ο κουραμπιές. Ο κουραμπιές. Έχεις γίνει τίμη κουραμπιές. Έχω γίνει κουραμπιές. Ενώ παλιά δεν το έτρωγα ποτέ και ήμουν εντελώς με το μακάρινα και έλεγα ότι μα καλά πώς γίνεται. Πλέον είμαι κουραμπιές. Ξεκάθαρα. Γιατί δεν είναι τόσο γλυκός ο κουραμπιές. Ναι, δεν σε λιγώνει. Δεν σε λιγώνει. Όμως σου πω ότι εμένα μου αρέσουν και οι δίπλες φέτος πολύ. Ενώ και εγώ πάντα ήμουν τίμη με λομακάρινα. Έτσι. Εντάξει. Ωραία, θα το πάμε με το Mr. P το απόγευμα. Πάω τώρα να φτιάξω τα νύχια μου για τα Χριστούγεννα. Σας φέραμε γλυκάκια. Άλλα πάρω ένα. Πολύ μεγάλο, αυτοπετσέτα, ό,τι θέλεις εδώ στο τραπέζι έχει. Να, εδώ. Α, πήρα από εδώ. Καλά, τα φύλλα πώς τα άνοιξες? Μόνη μου. Αχ, καλές γιορτές για στα χεράκια. Ωραίο είναι. Απλά είναι πιο λεπτά, μωρέ, και δεν πετύχανε. Τα δικά σου είναι ωραία και χοντρά. Τι σημασία έχει το σχήμα του βάωμα. Πολύ ωραία, πάει και αυτό. Ωραίο, πάει και αυτό. Αγάπη μου! Ωραία.
Αγάπη μου, Χρυσή. Καλές γιορτές, θα ξανάρθουμε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, καλές γιορτές. Έτσι είναι το σωστό μελομακάρονο. Κοριτσάκι μου. Τι κάνεις, Ζηνάκι? Είσαι καλά, είσαι. Είστε φίλοι τώρα. Ναι, πολύ ωραίος.